Καλώς ορίσατε όλοι στη σημερινή μας εκδήλωση. Μαζευτήκαμε εδώ για να γιορτάσουμε μια μεγάλη εθνική γιορτή, την επέτειο της 1ης Απριλίου. Σαν τέτοια μέρα το 1955, τα παλικάρια της ΕΟΚΑ πήραν τα όπλα τους και βγήκαν στα βουνά για να πολεμήσουν τους Άγγλους. Σήμερα τιμούμε λοιπόν όλους όσους αγωνιστήκαν για την ελευθερία της πατρίδας μας από τους Άγγλους κατακτητές. Αρχίζουμε με το μήνυμα της Υπουργού Παιδείας και Πολιτισμού, κυρίας Αθηνάς Μιχαηλίδου. Διαβάζει η διευθύντρια του σχολείου μας, κυρία Μαρία Κυριαζή. Αγαπητές μαθήτριες, αγαπητοί μαθητές, αγαπημένοι μας γονείς, τιμούμε για άλλη μια χρονιά με υπερηφάνεια την επέτειο της 1ης Απριλίου 1955. Τιμούμε την επέτειο της έναρξης ενός ξεχωριστού αγώνα, ο οποίος αποτελώντας την πιο αποφασιστική πράξη του λαού μας για απόκτηση της ελευθερίας του, λάμπρινε και σφράγισε ως ορόσημο τη σύγχρονη ιστορία της πατρίδας μας. Εξαντλώντας προηγουμένως κάθε ειρηνική προσπάθεια, αγωνιστές και λαός ανταποκρίθηκαν στο κάλεσμα της ΕΟΚΑ για ένοπλη εξέγερση με στόχο την ικανοποίηση των εθνικών τους αξιώσεων. Άντρες, γυναίκες, νέοι, νέες και παιδιά αναμετρήθηκαν ξανά με την ιστορία, παραμένοντας προσιλωμένοι και προσιλωμένες στις αρχές και τις αξίες της ελευθερίας, επέδειξαν απαράμιλο πατριωτισμό, ασύγκριτη ομοψυχία και ανυπέρβλητο ηρωισμό απέναντι στη συντριπτική υπεροπλία, την αριθμητική υπεροχή και τα σκληρά βασανιστήρια της Βρετανικής αποικιοκρατίας. Στα κρατητήρια, στα στρατόπεδα συγκεντρώσεως και στις αγχώνες των κατακτητών όρθρωσαν ανάχωμα τον πόθο τους για ελευθερία. Ήψωσαν ως σύμβολα της αδάμαστης ψυχής τους και του ανυπότακτου φρονήματός τους τις μάχες, τις θυσίες και τα φυλακισμένα μνήματα, καταγράφοντας ένα έπος που αποτέλεσε πηγή θάρρους και έμπνευσης για άλλους αγωνιζόμενους λαούς. Ένα έπος, παιδιά, που τερμάτισε την αποικιοκρατία στον τόπο μας και έθεσε τις βάσεις για τη δημιουργία της Κυπριακής Δημοκρατίας, την οποία, ως πολύτιμο κληροδότημα του αγώνα και της θυσίας των ηρώων μας κατά την περίοδο 1955-1959, καλούμαστε εμείς σήμερα να προστατεύσουμε και να διαφυλάξουμε. Με φάρο της πορείας μας, τη σύμπνοια και την ενότητα του λαού μας κατά τη θρυλική εκείνη περίοδο, οφείλουμε 50 ακριβώς χρόνια μετά την τουρκική εισβολή να διεξάγουμε τον δικό μας αγώνα για επικράτηση της ειρήνης και της δικαιοσύνης στον τόπο μας. Οφείλουμε να αγωνιστούμε για την εξέβρεση μιας βιώσιμης και λειτουργικής λύσης, η οποία θα απαλλάξει τον τόπο μας από τα κατοχικά στρατεύματα, τα επεμβατικά δικαιώματα και τις εξαρτήσεις από τρίτες χώρες και να διασφαλίσει μια ελεύθερη πατρίδα. Προς την κατεύθυνση αυτή, λοιπόν, οφείλουμε να ενισχύσουμε και να αναβαθμίσουμε περαιτέρω την εκπαίδευση των παιδιών και των νέων μας, να εργαστούμε από κοινού, ώστε η παιδεία μας να συνεχίσει να περιφρουρεί τις αρχές και τις αξίες της ελευθερίας και του αγώνα για το κοινό καλό, το δίκαιο και την πρόοδο, τη γλώσσα και τον πολιτισμό μας. Αυτή είναι η ύψιστη υποχρέωσή μας έναντι της θυσίας του Αυξεντίου, του Παλικαρίδη, του Καραολί, του Μάτσι, του Λένα και τόσων άλλων απλών ανθρώπων του τόπου μας. Δόκτωρα Αθηνά Μιχαηλίδου, Υπουργός Παιδείας, Πολιτισμού και Νεολαίας, Μάρτιος 2024. Στο ποίημα «Η ευχή της μάνας» απαγγέλουν τα παιδιά του Β' Δημόσιου Νηπιαγωγείου Αραδίπου. Με το
Γεια σας, γιαγιά. Γεια σας, παιδιά μου. Σχολάσατε? Ναι. Γιαγιά, σήμερα μιλήσαμε για την 1η Απριλίου. Το ξέρεις, γιαγιά, ότι την Κύπρο την είχαν κάποτε οι Άγγλοι. Και ότι καταφέραμε να τους διώξουμε. Γιατί κλαις, γιαγιά, καβού? Δάκρυα συγκίνησης είναι αυτά. Η καρδιά μου χτυπά δυνατά. Το μυαλό μου πλημμυρίζουν αναμνήσεις από παλιά. Αχ, όταν ήμασταν μικροί, ξαπλώναμε στο χώμα, είχαμε πάντα όνειρο, σε σηκωμό και αγώνα. Σε σηκωμό! Αγώνα! Ελάτε μικρά μου, θα σας πω μια ιστορία. Σαν παραβίλη θα σας φωνεί, μα είναι αληθινή. Έχει και ήρωες μέσα. Έχει. Ήρωες αληθινούς
κορίτσι μου, μικρούς και μεγάλους. 1η Απριλίου 1955, αχ, σαν να ήταν χθες. Βόμβες και κρίξεις στα κυβερνητικά κτίρια. Πυρπολήθηκε ο ραδιοσταθμός της Κύπρου. Ο πρώτος νεκρός είναι πρωταπηλιάτικο ψέμα. Εφημερίδες! Εφημερίδες! Πάτε κυρίες και κύριοι! Τα τελευταία νέα! Εφημερίδες! Δεν είναι πρωταπηλιάτικο ψέμα. Στην Λευκοσία η ομάδα του Βράκου ανατινάσει τμήματα του ραδιοφωνικού τρίτου. Ταυτόχρονα ανατινάσσονται κτίρια της αρχιγραμματείας. Στη Δεκέλεια η ομάδα Αψελίνης υπάρχει σε ειδικές βάσεις. Εκεί ο Μόδεστος Παντελή θεμελιώνει τον αγώνα με τη ζωή του. Προσπαθεί να κόψει τα ηλεκτρικά καλώδια υψηλής τάσης, το σκηνή που κρατάει τη γραφή από την Μεσολύθια Πάθη και ο πρώτος νεκρός πέφτει, ενώ ξημερώνει η ανοιξιάτικη μέρα της 1ης του Απρίλη. Ο πρώτος νεκρός πυρδώνεται σε εθνικό σύμβολο. Το όνομα του Μόδεστου Παντελή πυρπολεί τα στήθια και τα ίστια λάλκου γίνονται αγωνιστικά. Ο λαός δεν ηρωνεί, δεν φρενεί. Τραγουδά τα εμβατήρια της Δευτεριάς και προελάβει με τις σημαίες του προς τα προπύρια των ιδεωδών του. Εκρήξεις δονούν την Αμόχωστο, τη Λεμεσό, την Άρνηκα, την Επισταθμία Επισκοπής. Ο ξεσηκωμός πλογίζει την νεολαία που διακριτεί την πρωτοπορία του αγώνα. Συγκινεί και ενθουσιάζει το λαό. Ευνηδιάζει τους Άγγλους. Τρομάζει την αστυνομία που πανικόβει και δεν ξέρει πώς να αντιδράσει. Το μαύρο πνεύμα της σκλαβιάς τραγεί.
εντύμιον αγώνα μας, με τη συμπαράσταση ολοκλήρου του ελληνισμού και με τη βοήθεια των Κυπρίων, αναλαμβάνουμε τον αγώνα για την αποκήρυξη του Αγγλικού Ζυγού με σύνθημα εκείνο το οποίο μας κατέληπαν οι προγονείς μας ως η ανάμπαρα καταθήκη. Ήταν η επιτάση. Το σύστημα για την έναρξη του απελευθερωτικού αγώνα δόθηκε. Νέοι γέροι, γυναίκες και παιδιά αγωνίστηκαν με πίστη και θάρρος, αποφασισμένοι να διώξουν τον Άγγλο κατακτητή. Σε αυτόν τον αγώνα, στον αγώνα της μικρής μας Κύπρου, καθένας πολέμησε με τον δικό του τρόπο. Τα παιδιά της Κύπρου, άξιοι συνεχιστές της ιστορίας, στάθηκαν πραγματικοί ήρωες κατά του αγώνα του 55-59. Έγραφαν συνθήματα στους τύπους εναντίον των Άγγλων, έριχναν πέτρες στους κατακτητές, έκαναν διαδηλώσεις υπέρ της ελευθερίας και ψωχνών τους αγωνιστές. Πολλές φορές, μάλιστα, έλεγαν ψέματα στη μητέρα τους ότι θα πάνε για παιχνίδι και αντί αυτού πήγαιναν μηνύματα στους αγωνιστές. Πω δίπλα στον Ανδρέα μόνο, να παίξουμε. Σε τι ώρα, Κωστή. Οπότε να μην θα ανοιχτώσει. Θα ξεκινήσει το κέφι. Ου, μάνα, και εσύ σε λίγο θα είμαι σπίτι. Μην ανησυχείς, έφυγα. Το πεδίο είναι ελεύθερο. Ελάτε, παιδιά. Μπρος στον αγώνα, ζήτω ελευθερία. Πάμε. πως θα προσφέρει στην πατρίδα ακόμα και την ίδια τους τη ζωή. Πριν βγουν αντάρτες στα βουνά, ζητούσαν πάντα την ευχή της μάνας τους και είχαν στο νου και στην καρδιά το σύνθημα των προγόνων τους. Ελευθερία ή θάνατος.
για την απελευθέρωση της Κύπρου από τους Άγγλους και θα θυσιάσω ακόμα και τη ζωή μου για αυτή. Δεν θα εγκαταλείψω ποτέ τον αγώνα παρά μόνο όταν ο σκοπός του γίνει πραγματικότητα. Δεν θα εγκαταλείψω ποτέ τον αγώνα παρά μόνο όταν ο σκοπός του γίνει πραγματικότητα. Αν συλληφθώ, δεν θα προδώσω τα μυστικά της ΕΟΚΑ, ούτε τα ονόματα άλλων αγωνιστών και ακόμα με βασανίσουν για να ομολογήσω. Αν συλληφθώ, δεν θα προδώσω τα μυστικά της ΕΟΚΑ, ούτε τα ονόματα άλλων αγωνιστών και ακόμα με βασανίσουν για να ομολογήσω. Στις πράξεις μου θα βάζω πάνω απ' όλα και το συμφέρον του αγώνα και της πατρίδας και θα υπακώ στις διαταγές του αρχηγού της οργάνωσης. Στις πράξεις μου θα βάζω πάνω απ' όλα το συμφέρον της πατρίδας και της πατρίδας και θα υπακώ στις διαταγές του αρχηγού της οργάνωσης. Αν παραγώ τον όρκο μου, θα είμαι άτιμος και άξιος για κάθε τιμωρία. Αν παραγώ τον όρκο μου, θα είμαι άτιμος και άξιος για κάθε τιμωρία. Ο Ευαγόρος Παλικαρίδης, ένα 18χρονο παλικάρι, ήταν μαθητής όταν ξεκίνησε, αφήνοντας το μαθητικό του θρανείο για να βρει τη λευτεριά. Πήρε την ανηφοριά και ανέβηκε τα σκαλοπάτια της δόξα. Όλοι οι παρόντες, λείπει κανένας? Ο Ευαγόρας λείπει, δεν είστε σήμερα σχολείο. Ξέρει κανένας που πήγε αυτές τις μέρες να το παράκανε? Κύριε, σαν κάτι να υπάρχει στην έδρα σας. Τα γράμματα είναι του Παλικαρίδη, τα αναγνωρίζω. Πράγματι. Αγίοι μαθητές, αυτή την ώρα κάποιος λείπει ανάμεσά σας. Κάποιος που φεύγει αναζητώντας λίγο ελεύθερο αέρα. Κάποιος που μπορεί να μην το ξαναδείτε παρά μόνο νεκρό. Μην κλάψετε στον τάφο του. Δεν κάνει να τον κλαίτε. Η γαλουνούδια του μαγιού σκόρπανε στον τάφο. Του φτάνει αυτό μονάχα. Άνοιξε τα φτερά σου και πάρε με κοντά σου, μονάχα αυτό ζήτω. Έλα μαζί με Ευάγορα, κοιμήσου να ξεκουραστείς και σου υπόσχομαι μια μέρα την Κύπρο ελεύθερη να δεις. Γεια σας παγείς μαθητές, τα τελευταία λόγια τα γράφω σήμερα για σας και όποιος θελήσει για να βρει ένα χαμένο αδελφό, ένα παλιό του φίλου. Ας πάρει μια ανηφοριά, ας πάρει μονοπάτια, να βρει τα σκαλοπάτια που πας στη λευτεριά. Τη λευτεριά μαζί μπορεί να βρει και εμένα. Αν ζω, θα με βρει εκεί. Θα πάρω μια φάνη
Αποχαιρετισμός στη Γιάννη Ρίτσι. Ποτέ δεν θα μπορούσα να πιστέψω πως η στενότητα μιας σπηλιάς μπορούσε να έχει τόση ευρυγορία, μπορούσε να χωρέσει την πατρίδα με τις ελιές της, τα προγιάγια της, τα βάσανα της, με τα καΐγια της, πολλά νύχτα πανιά στον αντρίκιο αγέρα της, τον κόσμο με τα φλάμπουρα του, τα όνειρά του, τις καμπάνες του και τα μικρά βιώματα. Το ξέρω! Από το μέλος να περάσουν εμπρός μες στον κόσμο. Μην τρέχετε! Και ξέρω τώρα όπως ποτέ πως είναι δυνατή η ελευθερία. Γεια σας! Τούτη την ώρα δεν τρομάζω τα μικρά ή μεγάλα λόγια. Μπορώ να σκουπίσω τα μάτια μου στη σημαία μας. Μπορώ να επαναλάβω. Λάβετε, φάγετε. Τούτο εστί το σώμα μου και το αίμα μου. Το σώμα και το αίμα του Γρηγόρη Αυξηδίου. Ενός φτωχοπαίδου, 29 χρονών, από το χωριό Λύσου, Οδηγού τάξη το επάγγελμα. που μάθε στη μεγάλη σχολή του αγώνα τόσα μόνο γράμματα όσο να φτιάχνει τη λέξη Ελευθερία!
πρωταθλητές μας αγωνίζονταν σαν λιοντάρια. Και δεν ήταν λίγοι αυτοί που πότισαν το αίμα τους στο δέντρο της ελευθερίας, χωρίς να λογαριάζουν ούτε στιγμή τον θάνατο. Έτσι πέρασαν στο πάνθεον των ηρώων και έγιναν αθάνατοι. 13 μάνες δεν μπόρεσαν να αποχαιρετήσουν τα νεκρά παιδιά τους στα φυλακισμένα μνήματα τότε το καιρό του αγώνα. 13 μάνες δεν ήξεραν πού είναι θαμμένα τα παιδιά τους τότε που έγινε η αντίσταση στον Άγγλο κατακτητή. 13 οικογένειες περίμεναν μέχρι το τέλος του αγώνα για να μπουν στις φυλακές και να δουν τους τάφους των παιδιών. Τα λόγια των 9 αγωνιστών που απαγανίστηκαν των 4 που χάθηκαν στη μάχη αντιχούν στα φυλακισμένα μνήματα. Κάποιες δάφνες και βοηθές τους παραμονούν και τραγουδούν τα σύστημα που είναι γραμμένο στον τοίχο. Ταντριωμένο θάνατος, θάνατος δεν δονέται. Ανδρέας Ζάκος. Η ώρα του θανάτου πλησιάζει μας, η ψυχή μας φωλιάζει ηρεμία. Κυριάκος Μάτσης. Ανδρέας Δημητρίου. Θα οδηγείς που μας ελεύθεροι. Μάρκος Δράκος. Τα τρεφτά μου παιδιά, ο Θεός και η πατρίδα με καλούν πατέρα, ζητώ την ευχή σου. Ανδρέας Παναγίδης. Τα τρεφτά μου παιδιά, ακολουθήστε πάντα τον δρόμο της αρετής. Στέλιος Μαυρομάτης. Ο γιος και αδελφός σας πέθανε με το χαμόγελο στα γη. Στιανό Λένα. Εγώ δεν θα ζήσω, θα σκοτωθώ για την ελευθερία της Κύπρου. Χαρίλαος Μιχαήλ. Είναι έτοιμος να τα αντιμετωπίσει όλα με αφάνταστο ψυχρό. Μιχαλάκης Καραλής. Η δική μου δεν πρέπει να με κλαίει. Μιχαήλ Κουτσόφτα. Ελευθερία ή θάνατος. Αυτές τις λέξεις τις μάθα για αυτή η τύχη των φυλακών. Ιάκωβος Πατάτσος. Βρίσκουμε μεταξύ αγγέλων. Ευαγόρας Παλικαρίδης. Θα πάρω καράβι χωριά, θα πάρω κονοπάτια, θα βρω σκαλοπάτια που μπάξιλες. Γρηγόρης Αυξενδίου. Θα πεθάνω σαν Έλληνας, αλλάζω μανώ, δεν θα με πιάσουν.
τους Άγγλους. Η ελληνική ψυχή νίκησε ακόμα μια φορά. Η ελευθερία ξεπήδησε από τη θυσία. Μεγάλη τιμή τους, πρέπει και η πιο μεγάλη τιμή να τους κρατούμε στην καρδιά μας και να βαδίζουμε στα χνάρια τους. Τιμή και δόξα στους ήρωες του αγώνα. Τα λεβεντούθια μικρά και μεγάλα, παππούδες, γιαγιάδες, όρθιοι έτσι να τιμήσουμε το λάβαρο της σημαίας μας και να ψάλουμε τον εθνικό μας ύμνο. Εθνικός ύμνος.